Νομίζω ότι δεν είναι φαινόμενο να βλέπει κανείς ότι έχει απήχηση ένας πολιτικολόγος ο οποίος διαφέρει από τον πολιτικολόγο που βλέπει κανείς συνήθως από τους εκπροσώπους των πολιτικών κομμάτων. Φαινόμενο είναι το ότι παρά το ότι βαριόμαστε τους πολιτικούς και τα κόμματα έτσι όπως είναι, συνηθίζουμε να τους ψηφίζουμε για να τα ψηφίζουμε. Αυτό είναι το φαινόμενο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, σταθμούς, μιλάς για σταθμούς. Εγώ νομίζω ότι θα ήταν καλύτερο να μιλάει κανείς για μια εξελικτική πορεία η οποία πατάει σε συγκεκριμένες ράγες, σε μια τροχιά, χωρίς να μπορεί να μιλήσει κανείς για σταθμούς ιδιαίτερους. Όμως αυτό που ενδιαφέρει σας φαντάζομαι είναι το βιογραφικό μου, οπότε το πολιτικό μου βιογραφικό. Αισθάνομαι ότι από μικρός είμαι ενταγμένος σε μια διαδικασία που λέγεται ενασχόληση με τα κοινά, συλλογική δράση, συλλογικές διεκδικήσεις, συλλογικοί αγώνες. Με διαφορετικούς ρόλους κάθε φορά. Από τα 14-15 σχεδόν είμαι ενταγμένος, οργανωμένος στην αριστερά, σε μια εποχή που δεν ήταν της μόδας. Ήταν της μόδας στη δεκαετία του 70 και του 80. Όταν εγώ τα τέλη του 80, αρχές του 90 εντάχθηκα στην αριστερά, η αριστερά δεν είχε γίνει πια μόδα, ίσα-ίσα ήταν ντεμοντέ. Αυτό που ήταν της μόδας και που μέχρι σήμερα σε μεγάλο βαθμό συνεχίζει, σήμερα έχει σπάει πάντως λίγο, είναι να λένε οι άνθρωποι ότι γυρίζουμε την πλάτη στην πολιτική, γυρίζουμε την πλάτη στις συλλογικές διεκδικήσεις, δεν βγαίνει τίποτα από αυτές, τα κόμματα είναι όλα ίδια.